πατριώτη Παπασταύρου του Ιωάννου με τίτλο Ιωνός. Είναι διάρκειας 80 λεπτών και έχει σαν θέμα την προστατευόμενη περιοχή Natura 2000 της λίμνης του Δίστου. Είναι αντικείμενο διεξαγωγής εργασιών που αφορά μία από τις τρεις υποομάδες. Αλλά ως θέμα ευαισθητοποίησης, περιβαλλοντικής δηλαδή ευαισθητοποίησης, πιστεύω σαν πληροφορίες που έχει αφορά και οι πληροφορίες που αφορούν όλους τους συμμετέχοντες. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε την προβολή, την οποία και θα βιντεοσκοπήσουμε κιόλας όλο το δράση, όλη τη δραστηριότητα. Σας την είχα προαναγγείλει ότι θα γίνει αυτή η δραστηριότητα το πρώτο δύο σήμερα και την επομένη, μάλλον τη μεθεπόμενη ώρα θα δώσω και τις ερωτήσεις και ερεθίσματα με βάση αυτά τα οποία θα γίνεται να ξεκινήσει η πρώτη ακριβώς δραστηριότητα με βάση το πρώτο υποθέμα, το ένα από τα τρία υποθέματα, τα οποία είναι, και τα έχουμε σε ξεχωριστούς φακέλους. Το πρώτο λοιπόν που αφορά την εξάδα του Δίστου είναι η λίμνη του Δίστου, προστατευόμενη περιοχή Natura 2000, μια άλλη οπτική προσέγγιση, μια άλλη πρόταση ανάπτυξης. Το δεύτερο έχει να κάνει με τη βιολογική γεωργία, αφορά τον χώρο πρωτογενούς παραγωγής και δραστηριότητας πάλι από την περιοχή και τις όμορφες περιοχές της λίμνης του Δίστου και της περιοχής. Υπάρχει σιγές, αλλά ο δρόμος δεν το έχουν φτιάξει. Όχι, λοιπόν, έλα και εσύ Γεωργία. Παιδιά, ρε παιδιά, τι κάνουμε, ρε Γεωργία. Φωτογραφία να βγάλουμε, ρε παιδιά. Μετά οι φωτογραφίες, παιδιά. Θα μας πει δύο λόγια ο κύριος Παύλου πρώτα. Λοιπόν, έχουμε την τιμή να είναι μαζί μας ο πρώην κοινοτάρχης, πρόεδρος της κοινότητας Δίστου για πολλές τετραετίες, ο κύριος Γιώργος Παύλου, ο οποίος είναι ο καθήλυν αρμόδιος και γνώστης της περιοχής, να μας πει κάποια πράγματα, κάποιες πληροφορίες πιο ειδικές για τον υγροβιότοπο της λίμνης του Δίστου, κάποια γεωγραφικά στοιχεία, κάποια παραγωγικά στοιχεία και γιατί όχι και κάποια έτσι αναπτυξιακά στοιχεία. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, κύριε Παύλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για πες μας πρώτα, τι έκταση καταλαμβάνει περίπου η λίμνη του Δίστου. Η λίμνη του Δίστου με τα βάση και υπάρχουν συμβόλαια της λίμνης, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Η λίμνη έχει δωρηθεί στους κατοίκους από τον υπεύθυνο των Τούρκων, όταν ήμασταν στην Δημοκρατία στο 1921 να μας είχαν καταπατήσει. Είχαν αφήσει εδώ πέρα κάποιον ο οποίος έγινε κοντόσταυλος. Στο πίσω μέρος του βουνού ακριβώς υπάρχουν, εκεί που φάνηκε το καστάκι το μικρό, εκεί ήταν τα σπίτια του κοντόσταυλου. Δηλαδή αυτό είναι που είχαν οι Τούρκοι τότε αρμόδιο. Για να τον είχαν δηλαδή σαν απέναντι περιοχιακά. Τοποθετητής.
Αυτό ήταν υπεύθυνο τότε και οι δικοί μας δουλεύανε, καταλαβαίνετε. Όταν έφυγε, οι Τούρκοι φύγανε, ο Κοντόστρανος χάρισε τη λίμνη του Δήμου στους κατοίκους της περιοχής. Δηλαδή, μπορεί να βρει από τα Ζέρκα, από το Αργυρό, από τα Κόσκινα άτομα ασκούντες, που είναι πετάει τώρα, οι οποίοι έχουν μερίδα στη λίμνη. Ασχέτως αν το κράτος δεν υπολογίζει τις λίμνες και τα ποτάμια, δεν πιάνονται στη συμβόλαια. Έχει γίνει αγώνες με τους κατοίκους του συνεταιρισμού για το θέμα του συμβολέου, αλλά δεν έχουν δικαιωθεί. Η λίμνη κατέχει γύρω στα 5.300 στρέμματα. Αλλά τα 5.300 μπορεί να υπήρχαν και μέχρι το κεντρικό δρόμο, στην άσφαλτο. Γιατί παλιά η λίμνη έφτανε μέχρι την άσφαλτο και ένα κομμάτι σαν ποταμός πήγαινε κοντά μέχρι τα Κόσκινα. Λοιπόν, αυτά δεν θυμούνται τα παιδιά, οι νέοι δεν θυμούνται και εγώ πρόλαβα δηλαδή τη λίμνη μέχρι τη γέφυρα, μέχρι τον άσφαλτο. Μέχρι τον δρόμο. Είναι το πρόβλημα και όταν έχει πολύ νερό μπορεί να φτάσει και μέχρι μια φορά έχει φτάσει τα τελευταία χρόνια μέχρι τον άσφαλτο. Λοιπόν, έχει 5.300 στρέμματα σήμα πάλι. Λοιπόν, παλιά υπήρχαν πάρα πολλά πουλιά, αλλά τώρα ο χρόνος λόγω ότι μερικές φορές είναι ο προσπέτος έχει πολύ λίγο. Οι πάπες δεν έχουν έρθει και τα πουλιά αυτά πάνε και έρχονται. Οι πάπες ορισμένες ημέρες. Παλιά πήγαν και ψάρια και κάνανε και ψάρεμα. Υπήρχε ένα ψάρι εδώ το οποίο δύο άτομα κάνανε και ψάρεμα, λεγότανε. Δεν θυμάμαι το όνομα τώρα να σου πω. Το οποίο του γλυκούνε ένα ψάρι, το οποίο έφτανε και μέχρι 5 κιλά. Και το πέραν από εδώ ψάρι και το πήγαινε στην Άρισε. Κυπρινός. Και εμπορικός, 10 χρόνια. Υπήρχε δηλαδή εμπορική αξιοποίηση στην αλληλεία. Εδώ τρώγανε ορισμένοι τα τρώγανε ψάρια, δηλαδή και εγώ πρόλαβα και έφαγα ψάρι. Τρώγαμε ψάρι, αλλά αυτό τι γίνεται, επειδή ήταν ο Βούρκος, μύριζε και το περάγανε από ξύλι για να φύγει η μυρωδιά. Δηλαδή σχεδόν όλα τα σπίτια τρώγανε. Και τα πιάναμε μόνοι μας, δηλαδή πέραμε μέσα από τη ψήρια και πιάναμε ψάρια να καταλάβετε. Λοιπόν, η λίμνη έγινε ένας αγώνας από τους κατοίκους για να αποξεραθεί από τον συνεταιρισμό. Κάνανε διάφορα κατάκια στη λίμνη, αλλά μόλις έπαιρνε η βροχή, γινόταν πάλι τα ίδια. Και έμεινε πάλι, είχε ξεκινήσει παλιά πάλι μια εταιρεία για να κάνει αποξέραση και αυτοί τα παρατήσανε. Γιατί μόλις τότε κάνει και πολλές βροχές. Έπαιρνε πολύ νερό και δεν μπορούσε να κάνει. Δηλαδή ο υγροβιότοπος αντιστεκόταν. Ναι. Και τώρα είναι επίσημα από το 80-82 είναι υδροβιότοπος στα χαρτιά. Δηλαδή αυτό τώρα έχουν γίνει ζώνες. Δηλαδή απαγορεύεται εδώ πέρα να γίνει παιδί καλλιέργεια. Σχέτως με καλλιεργείο. Ο κόσμος δηλαδή δεν μιλάει κανένας. Δηλαδή πρέπει κανονικά από τη λίμνη και κάτω υπάρχει μια ζώνη για θέμα καλλιέργειας. Από τη ζώνη και πάνω, από τη άσφαλτο και πάνω απαγορεύεται και εδώ μέσα. Δηλαδή απαγορεύεται να οικοδομείται, δεν βγαίνουν άδειες. Δεν μπορεί κανένα να κάνει κάτι, υπάρχουν ζώνες. Έχουν απαγορευτεί αυτά, είναι δηλαδή επίσημα του κράτους. Με αποφάσεις πλέον απαγορεύεται η δόμηση και ακριβώς η δραστηριότητα κινείται ακριβώς στην περιοχή των ζωνών. Μάλιστα.